Σκέψεις, ιδέες, συναισθήματα. Ένα podcast για όλους όσους έχουν όλο το παραπάνω, αλλά πολύ μικρό κύκλο ανθρώπων να τα μοιραστούν. Όπως εγώ. Είμαι η Άσπα Μωρίκη και πάμε να το κάνουμε. Πόση αλήθεια αντέχεις? Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Σκέψεις, ιδέες, συναισθήματα. Αν έχετε κάνει κλικ σε αυτό το podcast, θέλω να σκεφτείτε ότι είστε ήδη ένα μέρος της ιστορίας. Ποιας ιστορίας θα μου πείτε? Της ιστορίας που εγώ ονειρεύομαι και φαντασιώνομαι αυτή τη στιγμή στο ωραίο μου γραφείο, ότι μια μέρα σε κάποια χρόνια θα κάνετε κάποια αναδρομή, ίσως κάποιο scroll στο κινητό σας και θα πείτε «Ναι, ήμουνα ο πρώτος της» ή η πρώτη της. We don't discriminate. Δεν κάνουμε διακρίσεις σε αυτό το προφίλ. Και εννοώ ακροάτρια και ακροατής. Τουλάχιστον έτσι θέλει να πιστεύει ο τελούλο εαυτός μου. Εγώ θα το πω αυτοπεποίθηση και πίστη σε αυτό που πάω να κάνω. Είναι το πρώτο μου podcast, είστε η πρώτη μου. Δεν ξέρω πώς αισθάνεστε γι' αυτό. Εγώ σίγουρα πολύ έτοιμη. Όπως, by the way, και την πρώτη μου φορά την κανονική, αλλά δεν είμαστε εδώ πραγματικά να μιλήσουμε γι' αυτό. Ήρθαμε να μιλήσουμε για το τι με έκανε να ξεκινήσω. Λοιπόν, αυτό είναι ένα podcast το οποίο έπρεπε να γίνει. Έπρεπε να γίνει. Όποιος με ξέρει, ξέρει. If you know, you know είναι η φάση. Είναι ένα podcast το οποίο έπρεπε να γίνει γιατί, όπως γράφω και στην περιγραφή, είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει πάρα πολλά σκέψεις, ιδέες, συναισθήματα, αλλά έχω ένα πάρα πολύ μικρό κύκλο ανθρώπων και πραγματικά κάπου πρέπει να τα πω. Δεν ήμουν ένα ιδιαίτερα χαρισματικό παιδί. Και it's okay να λέμε κάποιες αλήθειες. Εγώ είμαι πάρα πολύ μεγάλη υποστηρίκτρια του να λέμε αλήθειες και γενικότερα να αναγνωρίζουμε τα χαρακτηριστικά μας κτλ. Καλά κακά, δεν έχει να λέει. Δεν ήμουν λοιπόν ένα πάρα πολύ χαρισματικό παιδί και συνέχισα στο να μην είμαι μια πολύ χαρισματική έφηβη και μετέπειτα ενήλικας. Βέβαια το τι είναι χαρισματικό και το τι όχι δεν ξέρω ποιος το κρίνει, αλλά δεν έχω κανένα ταλέντο τέλος πάντων, πιστεύω, και τουλάχιστον από τα ταλέντα που ο κόσμος κρίνει ως ταλέντα. Αν με ακούσετε να τραγουδάω, θα προτιμήσετε να γίνετε η δεύτερη Βανκόν και να κόψετε τα αυτιά σας. Το να ζωγραφίζω ισούται με το... Θυμάστε όταν βγαίναμε μικροί στους γονείς μας κάτι ζωγραφιές που ήταν απλά μουτζούρες και λέγανε «Αχ, τι ωραία!» Ένα τέτοιο πράγμα. Στην καλύτερη, αν με αγαπάς, ίσως κάνεις αυτό. Δεν ξέρω κάτι άλλο που μπορώ να σκεφτώ αυτή τη στιγμή, ωστόσο η απάντηση είναι όχι. Από μένα είναι όχι. Αυτό όμως το οποίο έκανα με τρομερή χαρισματικότητα, αν με ρωτάς και αν ρωτήσεις και οποιονδήποτε ακροατή την χάνει να έχει υπάρξει και συμμαθητής μου στο, θα έλεγα, γυμνάσιο και λύκειο. Εκεί είναι λίγο που τα πήγα όλα τσίτα μπόμπα το να ακουστεί η φωνή μου. Είναι το να συζητάω, το να αναλύω πράγματα, το να αλλάζω την άποψη στον κόσμο, αλλά κυρίως το να έρχομαι κοντά με τον κόσμο. Και ακόμα πιο σημαντικό για μένα είναι το να εκφράσω πράγματα έτσι όπως είναι, που δεν χρειάζεται να κουβαλάνε κανένα ίχνος ντροπής πολλά πράγματα. Κάποια χρειάζονται, αλλά όχι την ντροπή του ότι δεν μπορώ να τα πω. Ξέρετε τι συνειδητοποίησα? Ότι ο κόσμος δεν μιλάει. Και όταν μιλάει, λέει βλακίες. Μπορεί κάποιος ακροατής αυτή τη στιγμή να με ακούει και να λέει και εσύ βλακίες, λες. Μπορεί. Κάτσε ωστόσο για το view και για τον αλγόριθμο, φίλε μου. Ο κόσμος δεν μιλάει αρκετά για αυτά που αισθάνεται. Ο κόσμος δεν μιλάει αρκετά για αυτά που νιώθει, που βιώνει, που σκέφτεται. Το οποίο εγώ δεν έκανα subscribe στη λογική αυτή ποτέ. Φταίει σίγουρα το σπίτι μου, φταίει σίγουρα το πώς μεγάλωσα. Και θα εμβαθύνω πάρα πολύ σε αυτά. Δεν είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να το πάει επιφανειακά. Όχι. Είμαι ο άνθρωπος που θα βγεις ραντεβού για κάτι χαλαρό, αλλά θα μάθω την κάθε ίνα του ψυχισμού σου. Και αν κάποιος άνθρωπος με τον οποίο έχω βγει ραντεβού στο παρελθόν ακούει αυτό το επεισόδιο, γνωρίζει. Πιθανότατα γελάει και κουνάει καταφατικά το κεφάλι, αλλά... Είναι επειδή είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος θέλει να τα λέει, ρε παιδί μου. Θέλει να το πάμε το πράγμα σε βάθος. Τι πάει να πει επιφάνεια? Να είναι και ο λόγος που ήθελα να πάω ψυχολογία, ποιος να ξέρει. Αλλά το γιατί τώρα κάνω αυτό το podcast. Παιδιά, γιατί έκοψα την ψυχοθεραπεία και κάποιος πρέπει να τον πιει. Ναι, έκοψα την ψυχοθεραπεία. Καιρό τώρα. Νομίζω έχω πάνω από ένα χρόνο που έχω κάνει την τελευταία μου συνεδρία. Ένα λοιπόν μικρό background για μένα είναι ότι μεγάλωσα σε μια οικογένεια που ήταν πάρα πολύ περίεργη. Δεν θα το πιάσω το γενεολογικό δέντρο μου αυτή τη στιγμή. Παρ' όλα αυτά, spoiler alert, έχει πολύ ζουμί η φάση.
Θα πω όμως, το πρώτο και βασικό, το τι με φέρνει εδώ αυτή τη στιγμή, με φέρνει εδώ μία μαμά η οποία μου αναγνώριζε και μου επέτρεπε να αναγνωρίσω και να εκφράσω κάθε μου συναίσθημα. Τώρα αυτό κάποιοι θα το ακούσουν και θα το βάλουν ισότιμο με ένα τσουβάλι χρυσό. Και εγώ αυτή τη στιγμή που το λέω δυνατά, συνεχίζω και το ισοδυναμώ με ένα τσουβάλι χρυσό. Μία μητέρα η οποία πραγματικά, όποιο και να ήταν το συναίσθημά μου, η σκέψη μου, η ιδέα μου, ήθελε να την εκφράσω, να την στηρίξω. Δεν θεωρούσε ότι τίποτα είναι ντροπή και είχε ένα κανόνα ότι δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από τις λέξεις ή πίσω από το δάχτυλό μας. Ο μικρό κοσμός μου κλονίστηκε όταν πήγα σε έναν ακόμα μικρό κόσμο που λέγεται σχολείο και εμένα μου ήταν πάρα πολύ άνετο και με έβρισκε ήρεμη και ήσυχη το να συζητήσω για θέματα όπως είναι οι φιλίες, τα συναισθήματα, ο έρωτας, το σεξ, πιο μετά. Δεν ήξερα τι κάνει ο κόσμος στις ταινίες όταν πάει κάτω από τα παπλώματα μέχρι που ήμουν 13. Με σόκαρε πάρα πολύ το γεγονός ότι δεν μιλάγαμε μεταξύ μας. Βιώναμε την ίδια πραγματικότητα ή πολύ παρόμοιες πραγματικότητες. Υπήρχε μια συστολή, θα το πω συστολή, εύχομαι να μην ήταν ντροπή, αλλά υπήρχε μια συστολή η οποία κάπως έμοιαζε φορεμένη. Φορεμένη όπως αντίστοιχα ήταν η δική μου ελευθερία λόγου. Δεν είπα απλά αυτή είναι η φάση, μας πάμε. Κάποιος αυτό μου το ενίσχυσε πάρα πολύ, το περιβάλλον μου δηλαδή. Δεν καταλάβαινα γιατί ντρεπόμαστε να πούμε τη λέξη περίοδο, αλλά δεν ήταν καμία ντροπή να ζωγραφίζεις αντρικά μόρια παντού. Δεν καταλάβαινα γιατί οι φίλοι μου τα αγόρια ικανοποιούν τον εαυτό τους. Το λέγανε, το συζητάγανε, το κάνανε μεταξύ τους, δηλαδή δεν είναι καμία ντροπή που δεν υπάρχει καμία ντροπή στο να ευχαριστείς τον εαυτό σου, έτσι, δηλαδή καμία. Αλλά κορίτσια, ποια τάξη τα είπαμε αυτά, Δευτέρα Λυκείου. Δηλαδή, μία που κάναμε το μηχανογραφικό και μία που είπαμε, λοιπόν, υπάρχει κάτι που λέγεται κλειτορίδα και όλες συμφωνούμε στο ότι η αίσθηση είναι πολύ καλή. Μία που αποφάσισα τι θέλω να κάνω για την υπόλοιπη ζωή μου και μία που εκφράστηκα στο γεγονός ότι και εγώ έχω οργασμό, ας πούμε. Αντιλαμβανόμαστε τι λέμε. Δεν μπορούσα να διαχειριστώ το ταμπού της αυτοικανοποίησης, ειδικά στις γυναίκες. Λοιπόν, κάντε το εικόνα. Γιατί πιστεύω ότι οι πιο πολλοί ακροατές αυτή τη στιγμή είναι πάνω κάτω το ίδιο ηλικιακό πλαίσιο. Κάντε εικόνα, είσαι 12 χρονών, χτυπάει το κουδούνι για να ξαναμπεί στην τάξη μετά το μεγάλο διάλειμμα. Γυρνάς πίσω στην τάξη και θα δεις και ένα τεράστιο πέος ζωγραφισμένο με τιμωρία. Ωραία. Και that's okay για κάποιο λόγο. Ακούς τον Γιωργάκη να λέει πάρε μου μια πίπα και λες τι είναι η πίπα για αρχή. Και κάποια στιγμή μπαίνουμε γυμνάσιο. Και οι φίλοι σου, γιατί ακόμα κάνουμε παρέα αγόρια κορίτσια, ρε παιδί μου, μιλάνε για την αυτοικανοποίηση. Πιθανότατα σιγά σιγά κάπως να έχει αρχίσει. Τα αγόρια τέλος πάντων το συζητάνε πάρα πολύ, πειραματίζονται και καλά κάνουν, πολύ normal, πολύ υγιές, έτσι πρέπει να γίνει. Βλέπουν τι συμβαίνει, ας πούμε, όταν ακουμπιούνται και όλα καλά. Το έκανες 10 φορές χθες, γιατί είσαι 13 χρονών και είσαι μια ορμόνη με πόδια. Θα ήθελες, αν είναι εύκολο, να το κάνεις τάμπα σε μπλούζα και να έρθεις αύριο στο σχολείο με αυτό. Εγώ λοιπόν ήμουν θεατή σε αυτό και ακροάτρια. Γιατί έχω μεγαλώσει και με πάρα πολλά αγόρια στον κύκλο μου και είμαι και πάρα πολύ ευγνώμων για αυτά. Και το ότι μου έχουν μάθει και οι φιλίες μου μαζί τους και όλα. Εγώ λοιπόν τα ακούω όλα αυτά και λέω, ρε φίλε μου, δεν παίζει να μην υπάρχει κάτι αντίστοιχο και για μας. Περνάει καιρός, ρε δεν έχει ανοίξει ρουθούνι για μας. Ρε δεν μιλάει άνθρωπος, ρε δεν μιλάει γυναίκα. Κοπέλα τέλος πάντων. Κάποια στιγμή το ρίχνω στην παρέα αυτό, διότι ρε, μήπως υπάρχει και κάτι σε εμάς. Έχετε ακούσει κάτι αστεία σε κάτι stand-up comedy που το κοινό δεν τα πιάνει ποτέ και πέφτουνε σαν ρουκέτα. Δεν γελάει άνθρωπος, νεκρική σιγή. Πώς όταν δεν έχεις καταλάβει το κοινό σου και λες κάτι το οποίο δεν βρίσκει καθόλου αστείο. Νεκρική σιγή. Everyone left the chat όταν εγώ ανέφερα τη λέξη κλειτορίδα και αυτοικανοποίηση. Δεν ήμουν από τα παιδιά τα οποία τα ενδιέφερε να προχωρήσουν σεξουαλικά anytime soon. Με αφορούσε το να ανοίξουμε το topic, παιδιά, να μιλήσουμε εξίσου και για αυτό που εμείς θεωρούμε ικανοποίηση, ας πούμε. Δεν τα λέγαμε αυτά καθόλου μηδέν. Ερχόντουσαν μετά, τύπου στα κρυφά, και μπορεί να μου λέγανε ρε εσύ, χάρηκα πάρα πολύ που το έφερες σαν θέμα, γιατί ας πούμε και εγώ το κάνω. Αλλά εντάξει, τώρα δεν το συζητάει κανένας. Ναι, ρε αγάπη μου, δεν το συζητάει κανένας. Δεν το συζητήσω εγώ, δεν το συζητήσεις εσύ. Ποιος το συζητήσει?
Μην με κάνετε να τρελαίνομαι, γιατί κόβω γράμματα. Γνωστή βλάχα, κόβω γράμματα στις λέξεις και τα λέω όλα μαζί. Μην με κάνετε να τρελαίνομαι, γιατί κάνω podcast αυτή τη στιγμή. Πρέπει να έχω την ωραία την άρθρωση. Το ακόμα πιο φανταστικό στάδιο, που φτάνουμε σε ένα σημείο που το λέμε και ή θα μας κάνουν να νιώθουμε ντροπή ή θα μας σεξουαλικοποιούν ακόμα πιο πολύ. Παιδιά, Άλεξη, αυτά τα double standards στον κόσμο δεν θα τα ξεπεράσω ποτέ. Γιατί ένας άντρας ο οποίος αυτοικανοποιείται θεωρείται αηδία και μια γυναίκα που αυτοικανοποιείται θεωρείται φαντασίωση. Δεν καταλαβαίνω. Ίσως γιατί πολλούς κόσμος θεωρεί τον άντρα αηδία γενικά. Αλλά αυτό δεν είναι ένα podcast το οποίο δεν στηρίζει τους φίλους άντρες. Ειδικά αυτούς που έχουν αποφασίσει να είναι άνθρωποι. Τέλος πάντων. Πήρατε το vibe τι εννοώ να λέμε τα πράγματα όπως έχουν. Αυτό το podcast εγώ δεν θα ήθελα να έχει ηλικίες. Είναι ένα podcast το οποίο θα ήθελα πάρα πολύ να το ακούω όταν ήμουν 13, 14, 15 και ακόμη δεν ήξερα τι ακριβώς γινότανε και πραγματικά αναζητούσα να καταλάβω είμαι εγώ τρελή, είμαι εγώ περίεργη. Είναι ένα podcast που δεν έχει φίλο. Αγαπάω πάρα πολύ τις γυναίκες, σας αγαπώ όλες. Κάθε μία που έχει έρθει στο διάβο μου έχω φροντίσει να την κάνω να το καταλάβει. Αλλά δεν θα ήμουν ούτε η μισή μου ιστορία μέχρι τώρα χωρίς τους άντρες που έχω γνωρίσει, καλούς κακούς. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα ακούσετε το επεισόδιο που θα ξεφτυλίσω τον πρώην μου κάποια στιγμή, αλλά είναι όλα μέρος του παιχνιδιού. Και αν θέλετε να παίξουμε, σας άρεσε αυτό το podcast, μην το κρατήσετε για τον εαυτό σας. Η επικοινωνία είναι το βασικό μέσο που χρησιμοποίησα μία ζωή για να πάρω αυτό που θέλω. Στείλτε σε κάποιον, μοιράσου το μαζί του, πες του ποια ακριβώς στοιχεία αυτού του podcast σε έκαναν να γελάσεις ή σου άρεσαν ή ταυτίστηκες ή στάθηκες εντελώς αντίθετη και μόλις απέκτησα 2 haters από το πουθενά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που το ακούσατε. Προσωπικά δεν έχω κάτι καλύτερο από την αλήθεια. Οι πιο sexy άνθρωποι εκεί έξω είστε εσείς οι οποίοι δεν ντρέπεστε να πείτε την αλήθεια σας. Είστε οι πιο sexy άντρες και γυναίκες που έχω δει ποτέ μου. Θα ήθελα να σας φιλήσω ρουφιχτά. Αυτό ήταν λοιπόν. Κάντε like, follow, share, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε να κάνετε. Εκτός από το να κάνετε τον δύσκολο ή τη δύσκολη. Δεν είμαι tough love girl. Αν μου πείτε ότι δεν σας άρεσε ενώ ξέρω ότι σας άρεσε, shame on you. Και είναι ένα podcast το οποίο δεν θέλει να περιέχει καμία ντροπή. Οπότε shame on you, get your ass out of here. Θέλω μόνο ανθρώπους εκεί έξω να έρθει και να γίνουμε μια πολύ μεγάλη παρέα όπου θα μιλάμε ανοιχτά ο ένας στον άλλον για ό,τι μας απασχολεί. Θα κάνω εγώ το πρώτο βήμα στη σχέση αυτή. Ήμουνα πάντα εκείνη που έκανε το πρώτο βήμα για τη σχέση μου. Αυτό βέβαια μου έμαθε πάρα πολλά στην ψυχοθεραπεία μετά. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Μέχρι τότε, ας δούμε πόση αλήθεια αντέχεις.